Ονομάζομαι Κοσμίδης Περικλής. Ονομάζομαι Γεωργιάδης Νίκος. Εργαζόμαστε και οι δύο στην Επιμορφωτική Κιλκής. Η Επιμορφωτική είναι ένα κέντρο διαβίου μάθησης που ασχολείται με την εκπαίδευση ενηλίκων, συμμετέχοντας παράλληλα σε προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης όπως είναι το Εράσμους, το Ιντερεκ και άλλα. Ξεκίνησε τη δράση της το 1995 και από το 1999 συμμετέχει ενεργά σε ευρωπαϊκές πρωτοβουλίες. Πέρα από τις άλλες δραστηριότητες κατάρτισης, στη διάρκεια των ετών έχουμε υλοποιήσει δεκάδες προγράμματα κινητικότητας, έχοντας είτε το ρόλο του φορέα αποστολής είτε αυτόν του φορέα υποδοχής. Στην Επιμορφωτική εργάζομαι από το 1999 όταν πρωτοξεκινήσαμε να ασχολούμαστε με τα ευρωπαϊκά προγράμματα. Εγώ έγινα μέλος της ομάδας το 2013, έχοντας το ρόλο του υπεύθυνου κινητικοτήτων και της τεχνικής υποστήριξης των προγραμμάτων. Λόγω της φύσης του φορέα μας, οι συμμετέχοντες σε μια κινητικότητα είναι εκπαιδευτές ενηλίκων που θέλουν να επιμορφωθούν σε κάποιο συγκεκριμένο αντικείμενο στο εξωτερικό ή ενήλικες που στο πλαίσιο της κατάρτισής τους συμμετέχουν σε μια κινητικότητα για την απόκτηση μεγαλύτερης εμπειρίας και πληρέστερης εικόνας για το αντικείμενο, ερχόμενοι σε επαφή με την υπάρχουσα κατάσταση σε μια ευρωπαϊκή χώρα. Όλα αυτά τα χρόνια έχουμε αποκτήσει σημαντική εμπειρία, αλλά έχουμε αντιμετωπίσει και αρκετά προβλήματα σε διάφορες φάσεις της υλοποίησης μιας κινητικότητας. Μερικά από αυτά είναι σημαντικά και άλλα λιγότερα σημαντικά. Μερικές φορές και λαμβάνοντας πάντα υπόψη ότι μιλάμε για ένα πολύ έμπειρο φορέα σε τέτοιου είδους θέματα όπως είναι η επιμορφωτική, έρχεσαι αντιμέτωπος με αποφάσεις πολύ δύσκολες και στη λήψη αλλά και στην υλοποίησή τους. Μία τέτοια απόφαση έπρεπε να πάρουμε για ένα πρόγραμμα, στο οποίο θα στέλναμε μία ομάδα επαγγελματιών για κατάρτιση σε ένα πολύ συγκεκριμένο θέμα. Μετά από ενδελεχή αναζήτηση για φορέα υποδοχής, καταλήξαμε στην καλύτερη δυνατή περίπτωση από πλευράς κατάρτισης. Την καλύτερη επαγγελματική σχολή στο είδος σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Το πρόβλημα που ανέκυψε αμέσως ήταν ο τόπος υλοποίησης. Ένα μικρό χωριό με περιορισμένη πρόσβαση, ελάχιστες επιλογές διαμονής και πολιτιστικών δραστηριοτήτων, όπου όμως οι συμμετέχοντες θα αποκόμιζαν τις γνώσεις, δεξιότητες και εμπειρίες που δεν μπορούσαμε να βρούμε αλλού. Ο φορέας υποδοχής εξ αρχής δήλωσε ότι δεν θα εμπλακεί σε οργανωτικά θέματα πέραν των εκπαιδευτικών δραστηριοτήτων. Οπότε προσπαθήσαμε να οργανώσουμε όλο αυτό το κομμάτι της διαμονής μόνοι μας, χωρίς να έχουμε εικόνα ούτε του χώρου, ούτε των αποστάσεων, ούτε των μέσων μεταφοράς. Η απόφαση για διαμονή στην κοντινότερη μεγαλούπολη, που προσέφερε επιλογές για φαγητό και για πολιτιστικές δραστηριότητες, παρόλο που έμοιαζε ότι ήταν η πιο λογική, αποδείχτηκε τελικά καταστροφική, μιας και οι συμμετέχοντες έδειχναν σε κάθε ευκαιρία τη δυσφορία και τη δυσαρέσκειά τους για τις μεγάλες καθημερινές μετακινήσεις τους. Λύση δυστυχώς δεν δόθηκε στη συγκεκριμένη κινητικότητα, γιατί προϋπέθεται αλλαγή τόπου διαμονής, πράγμα αδύνατον εκείνη τη χρονική στιγμή. Όμως στην ουσία έγινε ένα πρώτης τάξεως μάθημα για εμάς. Η οργάνωση μιας κινητικότητας απαιτεί γνώση, εμπειρία και πολλή προσοχή στο σχεδιασμό της οργάνωσης ήδη από τη φάση της υποβολής της πρότασης. Παραδείγματος χάρη, κρίσιμο σημείο είναι η σχολαστική επιλογή του φορέα υποδοχής, ώστε να συμμετέχει ενεργά στην προετοιμασία και μετά στην οργάνωση της κινητικότητας. Στην επιμορφωτική ελέγχουμε κάποια ποσοτικά και ποιοτικά χαρακτηριστικά που πρέπει να πληρεί ένας φορέας υποδοχής πριν καταλήξουμε σε συνεργασία μαζί του. Παραδείγματος χάρη, αν έχει υλοποιήσει προηγούμενα δράσεις κινητικότητας, αν έχει εμπειρία σαν φορέας υποδοχής, τι είδους υπηρεσίες αναλαμβάνει να προσφέρει και αν σε αυτές περιλαμβάνεται και η συνεργασία στην οργάνωση της διαμονής, της διατροφής και των πολιτιστικών δράσεων. Σε περίπτωση που δεν έχετε ξανασυνεργαστεί με τον εταίρο ή αν έχετε αμφιβολίες για τον τόπο που γίνεται η κινητικότητα, εφόσον σας το επιτρέπει ο προϋπολογισμός, κάντε μια επιτόπου επίσκεψη.